Φύγε! Φύγε! Φύγε το! Ωραία πούστη! Μπράβο ρε! Κοίτα, το 7 είναι μόνο του. Το παγά μου την Παναχαϊκή. Εντάξει, καλό, μπράβο! Ήρεμα! Ήρεμα, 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 ήρεμα! Ενέργεια! Όπα! Ο Φουλουκούμινε. Πάρτι ρε γαμώ. Έλα ρε Αντώνη! Έλα ρε Αντώνη! Μπράβο ρε σκύλε! Γκολ! Όχι μωρέ! Όχι μωρέ! Δεν θέλει! Συνείς! Συγκεντρωθεί δεν είσαι κολλητές! Κόντα λάθος! Όχι ρε Μπρούσκι! Προς τα μέσα! Προς τα μέσα είναι! Μπράβο ρε Παπαγιώτη! Ήρθαμε σήμερα να παίξουμε ένα παιχνίδι ζωής και θανάτου για μας. Πραγματικά είπα στα παιδιά ότι αυτό το παιχνίδι είναι ένα παιχνίδι δίχως αύριο. Εάν δεν το παίρναμε, νομίζω ότι θα χάναμε πολύ μεγάλες ελπίδες που είχαμε για τη σωτηρία. Πραγματικά είναι μια τεράστια νίκη. Την αφιερώνω σε όλα τα παιδιά. Τους ευχαριστώ για την κατάθεση ψυχής, γιατί πραγματικά σήμερα είχαμε μια κατάθεση ψυχής από τα παιδιά. Συγχωρέστε με για το άγχος και για το έχουμε φάει πάρα πολύ κρύο. Πραγματικά θέλω να πω και θεωρώ ότι υπήρχε μία ομάδα στο γήπεδο. Προηγηθήκαμε πολύ νωρίς με τον Αργυρίου, στο 15 αν θυμάμαι καλά. Χάσαμε 2-3 κλασικές ευκαιρίες και θεωρώ πάλι ότι χάσαμε μία ευκαιρία για το 0-2 να κάνουμε την ευκαιρία να κάνουμε το 2-0 που θεωρώ ήταν και αυτή μία από τις ευκαιρίες της χρονιάς και αυτή. Δεν ξέρω γιατί δεν μας πάει τόσο πολύ φέτος. Πραγματικά πάλι ατυχήσαμε να φάμε ένα γκολ που ένας τερματοφύλακας, ένα παιδί που αν όχι είναι ο καλύτερος, ένας από τους καλύτερους της κατηγορίας, έφαγε ένα γκολ που είναι σπάνια μπορεί να φάει ένας τερματοφύλακας τέτοιο γκολ λόγω και του κακού καιρού. Ευτυχώς καταφέραμε, αν θυμάμαι καλά, γύρω στο 89 να κάνουμε το 1-2. Θέλω να δώσω πάρα πολλά συγχαρητήρια, όπως είπα και πάλι στα παιδιά μου και ιδιαίτερα στους δύο μικρούς. Πραγματικά είμαι συγκινημένος για αυτά τα δύο παιδιά, γιατί σε ένα τέτοιο παιχνίδι με μια τέτοια βαρύτητα ήταν οι δύο καλύτεροι παίκτες της ομάδας και δείξανε ότι αυτά τα παιχνίδια τους βοηθάνε πολύ για να γίνουν πολύ καλύτεροι στο μέλλον. Θέλω να δώσω συγχαρητήρια και στην ομάδα του φίλου μου του Γιώργου του Αγγελάκη,
να του πω καλή συνέχεια από καρδιάς, γιατί είναι ένα παιδί που είναι φίλος. Να του πω μια καλή συνέχεια. Θεωρώ ότι έχει μια καλή ομάδα, δεν θα έχει πρόβλημα να σωθεί. Από εκεί και πέρα εμείς συνεχίζουμε, πάμε σε ένα δύσκολο παιχνίδι, το επόμενο παιχνίδι που είναι αρκετά δύσκολο με τη Θέλα Καλάθων, και από εκεί και πέρα αν καταφέρουμε, ας ελπίσουμε να πάρουμε και αυτό, να μπορέσουμε να στοχεύσουμε για κάτι πιο ψηλά. Και για να μην ξεχαστώ, θα ήθελα να πω χρόνια πολλά και καλή χρονιά σε όλο τον κόσμο, με υγεία, γιατί πάνω απ' όλα να είμαστε υγιείς και ευτυχισμένοι είναι το καλύτερο. Καλή συνέχεια στην ΑΕΚ Ιδονίας. Δεν ξεκινήσαμε καλά. Φάγαμε ένα γκολ από στημένο. Είχαμε ευκαιρίες να το ανατρέψουμε ακόμα και στο πρώτο ημίχρονο. Το φάγαμε στα τελευταία λεπτά. Πάμε για το επόμενο μάτσο.